χασάπικο, το ξέρεις? Ναι, ξέρω. Κάνω και έτσι. Και έτσι. Χάνεις τώρα εδώ πληροφορίες. Λοιπόν, πάμε. Να. Κάνεις έτσι, έτσι. Έτσι, έτσι. Έτσι, έτσι, έτσι. Παιδιά, θυμίστε μου να σας φέρω και στο σπίτι να κάνετε κάμερα. Τα πόδια πρέπει να δείχνετε! Δείξτε τα πόδια. Θα δω βίντεο να το λέω. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε μια κίνηση ωραία στο χασάπικο. Κάνεις ταν, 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 ταν. Καταπληκτικό! Καταπληκτικό! Δεν υπάρχει και θα παίξει και σε φοβερά site ποδολαγνίας αυτό το βίντεο. Λοιπόν, άλλος χορός που είναι στη γραμμή. Λοιπόν, αυτό που πιάνεις σε όλη τη σειρά και κάνεις τρενάκι. Ναι, σκά, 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 σου, σου, τουρουρουρουρουρουρ. Είναι αυτός ο χορός που πιάνονται όλοι στο πάρτι και θες να πεθάνεις προκειμένου να σε βάλουν σε αυτή τη γραμμή και να χορέψεις. Αυτό είναι ένας χορός σε γραμμή. Άλλα πράγματα τα οποία μπορεί κανείς να δει. Και το σκυλάκι της Νικολέτας κάτι ξέχασε στο σκηνικό που είναι κάτω αυτό το κουβά και δεν το. Κάνω και έτσι. Νικό μου, τα περιτώματα.